Πάμε εμείς τώρα σε ένα ιδιαίτερα σοβαρό θέμα. Για πέμπτη φορά χτυπάει η μηνυγκίτιδα σε ένα χρόνο. Με ένα ακόμα κρούσμα να έρχεται να μας ανησυχήσει, αλλά παράλληλα με τις ευχές όλων μας να πάνε όλα καλά στην υγεία του τετράχρονου αγοριού που νοσηλεύεται σε κρίσιμη κατάσταση, να μας υπενθυμίσει και να μας ευαισθητοποιήσει επάνω σε μια ύπουλη νόσο. Η μεταφορά της είδησης δεν αρκεί. Γι' αυτό και εμείς έχουμε στην άκρη της τηλεφωνικής μας επικοινωνίας τον κύριο Κωνσταντίνο Νταλούκα, πρόεδρο της Ένωσης Ελευθέρων Επαγγελματιών Παιδίατρων Αττικής, για να συζητήσουμε γι' αυτό το θέμα. Κύριε Νταλούκα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα και εσάς, κύριε Κανελόπουλε. Νομίζω πως έχει φτάσει η κατάσταση σε ορισμένα σημεία τουλάχιστον προβληματισμού. Θα ήθελα λίγο να μας πείτε πώς ακριβώς έχει. Ακούστε, ο προβληματισμός είναι εδώ και αρκετά χρόνια, γιατί η μυγκίτιδα είναι μια πάρα πολύ σοβαρή νόσος και κανένας γονιός δεν θα ήθελε να το ανακοινώσουν για το παιδί του ότι, ξέρετε, πάσχει από μυγκίτιδα. Mm-hmm. Ακόμα και για εμάς τους παιδιάτρους είναι ένας φόβος μεγάλος να διαγνώσουμε μυγκίτιδα, γιατί αυτό σημαίνει κάποιες πολύ σοβαρές και γρήγορες ενέργειες. Η μυγκίτιδα είναι μια νόσος που δυστυχώς τα συμπτώματα τις πρώτες ώρες μπορεί να διαλάθουν της προσοχής και να νομιστεί ότι πρόκειται για μια απλή ίωση. Με λίγα λόγια, είναι μια ύπουλη νόσος. Είναι μια ύπουλη νόσος στις πρώτες ώρες. Mm-hmm. Η εξέλιξη όμως των συμπτωμάτων είναι ταχύτατη και μιλώντας πάντα βέβαια για την μυγκίτιδα από μυγκιτιδόκοκο, γιατί αυτή είναι η πολύ σοβαρή νόσος. Η ταχύτητα λοιπόν της νόσου, η εξέλιξη είναι ταχύτατη και μέσα σε 48 ώρες μπορεί να αποδεί μοιραία για την ζωή του ανθρώπου ο οποίος είχε την αρχή να νοσήσει από αυτή την αρρώστια. Τα καλά νέα είναι ότι έχουμε εμβόλια σχεδόν για όλες τις μορφές του μηνυγκίτιδοκόκκου, των τύπων του μηνυγκίτιδοκόκκου που αυτή τη στιγμή κυκλοφορούν στη χώρα μας. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι εάν ένα παιδί κάνει το εμβόλιο για τον αντίστοιχο ορότυπο, και θα σας εξηγήσω τι σημαίνει ορότυπος, τότε προφυλάσσεται σχεδόν 100%. Δηλαδή, πάνω από 90%. Σε αυτό θα ήθελα λίγο να εστιάσουμε, γιατί με τα εμβόλια έχει γίνει και πολλής λόγος ουσιαστικά τελευταία. Στην βάση, εάν ο εμβολιασμός είναι πραγματικά απαραίτητος. Ο εμβολιασμός είναι πραγματικά απαραίτητος, διότι σας είπα και στην αρχή ότι εγώ δεν θα ήθελα να μου ανακοινώσουν για το παιδί μου ότι πάσχει από μηνυγκίτιδα. Η ζωή του κινδυνεύει, παίζεται, υπάρχει 10% πιθανότητα να καταλήξει και μια πιθανότητα 10 με 20% να έχει πολύ σοβαρές νευρολογικές βλάβες, κόφωση και ακροτηριασμό άκρων κλπ. Επομένως, για να πούμε στον κόσμο ότι τα εμβόλια λοιπόν είναι απαραίτητα. Το εμβόλιο για τον μηνυγκίτιδοκοκκο τύπου ΣΕ, που γίνεται εδώ και χρόνια στην Ελλάδα, mm-hmm. έχει αποδείξει ότι η νόσο σχεδόν έχει εξαφανιστεί. Δηλαδή τα τελευταία 3-4 χρόνια δεν έχουμε κανένα κρούσμα σχεδόν από μηνυγκίτιδοκοκκο ΣΕ. Επίσης και οι άλλοι ορότυποι που υπάρχει εμβόλιο, ο Α, ο Y και ο W, και αυτοί σχεδόν είναι σπάνιοι, σπανιότατοι. Αυτός που απομένει λοιπόν είναι ο ορότυπος τύπου Β και που υπάρχει εμβόλιο τα τελευταία 4 χρόνια και στη χώρα μας. Να. Δυστυχώς το κράτος, η πολιτεία δεν το χορηγεί δωρεάν και είναι αναγκασμένος ο γονιός να πρέπει να πάει να το αγοράσει. Είναι βέβαια ένα εμβόλιο το οποίο έχει 100 ευρώ περίπου, 105 ευρώ, και αυτό δημιουργεί ένα κόστος ιδίως για αυτούς που είναι οικονομικά ευάλωτοι και έχουν και πολλά παιδιά. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι είναι το πλέον κρίσιμο να βάλουμε ουσιαστικά αυτή την προτεραιότητα παρά να μπούμε σε θέματα να διαπραγματευτούμε την υγεία ενός ατόμου. Μα ασφαλώς. Δεν διαπραγματεύεται η υγεία του παιδιού ούτε με χρήματα ούτε με τίποτα. Και είναι ευκολονόητο αυτό, νομίζω δεν χρειάζεται να πει κανείς κάτι. Εμείς λοιπόν, σαν Ένωση και έχοντας ψηλά την ευαισθησία για τα νοσήματα και την υγεία των παιδιών, δημιουργήσαμε έναν ιστότοπο, το childrencare.gr. Εκεί όπου όλος ο κόσμος, να σημειώσουμε ότι μπορεί να ενημερώνεται όχι μόνο για αυτό φυσικά το επίκαιρο θέμα. Βεβαίως, που είναι στην, τώρα αυτή τη στιγμή στην πρώτη γραμμή. Θυμόμαστε και στο παρελθόν τα ζητήματα που είχαν να κάνουν με την Λαρά, αλλά και όλα τα θέματα που έχουν να κάνουν με τα παιδιά και τη σχέση ουσιαστικά με τους γονείς, έτσι δεν είναι? Σωστά, είναι κυρίως ένα site που αφορά την πρόληψη. Ενημέρωση των γονιών απευθύνεται σε γονείς, αφορά την πρόληψη. Και έχει ένα ξεχωριστό κεφάλαιο που θεωρήσαμε ότι αυτό το πρόβλημα είναι πολύ σημαντικό για τους γονείς, που ξεχωριστά λοιπόν επιγράφεται μηνυγκίτιδα. Ένας γονιός λοιπόν, αν θέλει να μάθει οτιδήποτε για τη μηνυγκίτιδα, πώς είναι το νόσημα, αν υπάρχουν εμβόλια, πώς βοηθάνε τα εμβόλια, πώς εμφανίζει την νόσος, μπορεί να πει εκεί και να τα διαβάσει. Εμείς προσκαλούμε και παρακαλούμε τους γονείς να μπαίνουν σε αυτό το site, το οποίο εποπτεύεται από την ένωσή μας και
όλα τα άρθρα είναι εγγυημένα από την ένωσή μας. Δεν είναι παραπλανητικά και μπορούν οι γονείς να έχουν εμπιστοσύνη ότι αυτά που γράφονται και που θα διαβάσουν είναι μόνο αλήθειες. Και παρακαλούμε τον κόσμο να δώσει τη σημασία που πρέπει σε αυτό το site, γιατί θα τον βοηθήσει για αυτόν και για τα παιδιά του. Childrencare, λοιπόν.gr. Να σας ευχαριστήσω για μία ακόμη φορά. Είμαστε στη διάθεσή σας και κυρίαρχα στη διάθεση της ενημέρωσης του κόσμου, γιατί αυτό είναι το πιο σημαντικό, να είναι και ευαισθητοποιημένος αλλά και ενημερωμένος σωστά ο κόσμος, γιατί ακούμε πολλές φορές διάφορα που ξεφεύγουν από τις πραγματικές προεκτάσεις συνεπειών που υπάρχουν σε τέτοιες καταστάσεις όπως αυτές που αντιμετωπίζετε. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Καλή συνέχεια στο έργο σας. Ευχαριστώ και εγώ και ευχαριστώ πολύ και εσείς.